Σαν σήμερα. 21 Νοεμβρίου 1916. Πεθαίνει ο αυτοκράτορας Φραγκίσκος Ιωσήφ ο πρώτος της Αυστρίας. Ο Φραγκίσκος Ιωσήφ γεννήθηκε στα ανάκτορας Έμπρουν της Βιέννης στις 18 Αυγούστου 1830. Επειδή ο θείος του και αυτοκράτορας Φερδινάνδος ο πρώτος της Αυστρίας έπασχε από επιληψία και ο πατέρας του, ο Φραγκίσκος Κάρολος, είχε παραιτηθεί από κάθε δικαίωμά του επί του θρόνου, ο Φραγκίσκος Ιωσήφ ανατράφηκε ως πρίγκιπας διάδοχος. Είχε σπουδαία μόρφωση και μιλούσε 7 γλώσσες, αλλά στην προσωπική του ζωή μάλλον χειραγωγείτο από τη μητέρα του. Το 1848 σε όλη την Ευρώπη ξέσπασαν επαναστάσεις. Τότε παραιτήθηκε και ο ισχυρός άνδρας της Αυστρίας, ο καγκελάριος Μέττερνιχ, ο οποίος ουσιαστικά κυβερνούσε την αυτοκρατορία. Την ίδια περίοδο ο 18χρονος Φραγκίσκος Ιωσήφ διορίστηκε κυβερνήτης της Βοημίας και αμέσως στάλθηκε στο μέτωπο της Ιταλίας, λαμβάνοντας το βάπτισμα του πυρός στο πεδίο των μαχών. Εν τω μεταξύ ο αυτοκράτορας Φερδινάνδος αυθαίρετα κατήργησε όλα τα ιδιαίτερα προνόμια των υποτελών του Μαγιάρων και προσπάθησε να διαλύσει την Ουγγρική Δίαιτα, δηλαδή την Εθνοσυνέλευση. Έτσι οι τελευταίοι επαναστάτησαν. Στα τέλη της ίδιας χρονιάς ο Φερδινάνδος αναγκάστηκε να παραιτηθεί και νέος αυτοκράτορας της Αυστρίας στέφθηκε ο Φραγκίσκος Ιωσήφ. Ωστόσο η Δίαιτα της Ουγγαρίας είχε το νομικό δικαίωμα να μην τον αναγνωρίσει, αφού ο τελευταίος αυτοκράτορας δεν απεβίωσε, αλλά παραιτήθηκε. Τελικά ο Φραγκίσκος Ιωσήφ επιβλήθηκε στην Ουγγαρία με τη στρατιωτική βοήθεια του Τσάρου Νικολάου του Πρώτου. Την επόμενη τριετία η Αυστρία φάνηκε να ανακάμπτει, έχοντας ο Φραγκίσκος Ιωσήφ στο πλευρό του τον σοφό καγκελάριο Σβάρτσεμπεργκ. Ωστόσο, το 1852 ο Σβάρτσεμπεργκ απεβίωσε πρόωρα. Έναν χρόνο αργότερα ο αυτοκράτορας έπεσε θύμα απόπειρας δολοφονίας από έναν Ούγγρο εθνικιστή, από την οποία γλίτωσε με ελαφρύ τραύμα στο λαιμό. Το 1854 ο Φραγκίσκος Ιωσήφ παντρεύτηκε τη 16χρονη εξαδέλφη του, τη δούκισσα Ελισάβετ της Βαβαρίας, περισσότερο γνωστή με το υποκοριστικό Σίσι. Αυτός την ερωτεύτηκε από την πρώτη στιγμή που την αντίκρισε, αλλά εκείνη ήταν μάλλον δυστυχισμένη, έχουσα βιώσει τον θάνατο του πρώτου της έρωτα και μη αντέχοντας το αυστηρό πρωτόκολλο των Αψβούργων. Το 1855 το αυτοκρατορικό ζευγάρι απέκτησε την πρώτη του κόρη, τη Σοφία, η οποία όμως πέθανε σε ηλικία μόλις 2 ετών. Το 1856 γεννήθηκε η δεύτερη κόρη του ζεύγους και το 1859 ο πρίγκιπας διάδοχος Ρούντολφ. Τα επόμενα χρόνια σημαδεύτηκαν από τις διαδοχικές ήττες της Αυστρίας τόσο στην εξωτερική πολιτική, όσο και στο πεδίο των μαχών με αποκορύφωμα τον Αυστρο-Ουγγρικό Συμβιβασμό του 1867. Σύμφωνα με αυτόν η Ουγγαρία αναγνωρίστηκε ως ισότιμος εταίρος της Αυστρίας, οπότε η Αυστριακή Αυτοκρατορία μετονομάστηκε σε Αυστρο-Ουγγαρία. Στα μέσα της δεκαετίας του 1870 μία σειρά βίαιων εξεγέρσεων κατά της Οθωμανικής κυριαρχίας ξέσπασε στα Βαλκάνια. Ο Τσάρος, θέλοντας να επέμβει κατά των Οθωμανών, επιδίωξε και πέτυχε συμφωνία με τον Φραγκίσκο Ιωσήφ συνομολογώντας τη Σύμβαση της Βουδαπέστης το 1877. Σύμφωνα με αυτή, η Ρωσία θα προσαρτούσε την Νότια Βεσαραβία και θα συνενούσε στην προσάρτηση της Βοσνίας Ερζεγοβίνης από την Αυστρο-Ουγγαρία. Στον αντίποδα η Αυστρο-Ουγγαρία θα τηρούσε μία ευμενή ουδετερότητα προς τη Ρωσία στον εκρεμή πόλεμο με τους Τούρκους. Τις επόμενες δεκαετίες η Ρωσία παλινοδούσε στο παραπάνω ζήτημα, παραβιάζοντας τη Σύμβαση της Βουδαπέστης με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου το 1878, συνενώντας και πάλι με τη συνθήκη του Βερολίνου το ίδιο έτος και έροντας εκ νέου την υποστήριξή της στην Αυστρία το 1897, ώσπου το 1908 κατόπιν μυστικών επαφών και εν αγνέα όλων των υπολείπων μεγάλων δυνάμεων, ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος αναγνώρισε την προσάρτηση της Βοσνίας Ερζεγοβίνης στην Αυστρο-Ουγγαρία με αντάλλαγμα την αυστριακή υποστήριξη για το άνοιγμα του στενού του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων στα ρωσικά πολεμικά πλοία. Την επόμενη χρονιά αναθεωρήθηκε η συνθήκη του Βερολίνου, οξύνοντας την ένταση μεταξύ της Αυστρο-Ουγγαρίας και της Σερβίας.
Σχετικά με την προσωπική ζωή του Φραγκίσκου Ιωσήφ, αυτός γνώρισε την ηθοποιό Κατερίνα Σχράτ το 1885 που έκτοτε έγινε ο πιο έμπιστος άνθρωπος του, ενώ η Σύση ολοένα και περισσότερο κλεινόταν στον εαυτό της και σπανίως εμφανιζόταν στη Βιέννη. Τα κουτσομπολιά για τη σχέση του αυτοκράτορα με τη Σχράτ φούντωσαν σε τέτοιο βαθμό που την αποκαλούσαν μη εστεμένη αυτοκράτηρα της Αυστρίας, αλλά η αλήθεια ήταν πως η σχέση των δύο παρέμεινε διαβίου πλατωνική και ήταν εν γνώση της Σύση. Το 1889 μία ακόμα τραγωδία έπληξε το αυτοκρατορικό ζεύγος της Αυστρίας. Ο διάδοχος Ρούντολφ αυτοκτόνησε σε ηλικία 31 ετών μαζί με τη 17χρονη ερωμένη του. Η Σύση δεν κατάφερε ποτέ να ξεπεράσει το γεγονός αυτό και βυθίστηκε ακόμα περισσότερο στη μελαγχολία της. Λίγο αργότερα η Σύση έκτισε ένα ανάκτορο στην Κέρκυρα, που ήταν εμπνευσμένο θεματικά από τον ομηρικό ήρωα Αχιλλέα. Ο Φραγκίσκος Ιωσήφ έλπισε πως επιτέλους η Σύση θα έβρισκε τη γαλήνη στο Αχίλλειο, αλλά εκείνη σύντομα έχασε το ενδιαφέρον για αυτό το παραμυθένιο ακίνητο. 9 χρόνια αργότερα, το μεσημέρι της 10 Σεπτεμβρίου 1898 η Σύση δολοφονήθηκε στη Γενέβη από τον Ιταλό αναρχικό Λουίτζι Λουτσένι, μαχαιρώνοντάς την στην καρδιά. Στις 28 Ιουνίου 1914 ο ανιψιός του Φραγκίσκου Ιωσήφ και διάδοχος του Αυστρο-Ουγγρικού θρόνου, ο αρχιδούκιας Φραγκίσκος Φερδινάνδος μαζί με τη σύζυγό του δολοφονήθηκαν από τον εθνικιστή Σέρβο Γκαβρίλο Πρίνσιπ στο Σεράγεβο. Όταν ο Φραγκίσκος Ιωσήφ άκουσε τα νέα της δολοφονίας είπε «Δεν πρέπει να ψηφίσει κανείς τον παντοδύναμο». Με αυτόν τον τρόπο μία ανώτερη δύναμη αποκατέστησε αυτή την τάξη που δυστυχώς δεν μπόρεσα να διατηρήσω. Πέρασαν σχεδόν 4 κρίσιμες εβδομάδες, οπότε η Αυστρία επέδωσε ένα τελεσίγραφο στη Σερβία με απαιτήσεις οι οποίες ήταν σχεδόν βέβαιο ότι το Βελιγράδι δεν θα ήταν σε θέση να εφαρμόσει ή δεν θα ήθελε να συμμορφωθεί. Μία εβδομάδα αργότερα, στις 28 Ιουλίου του 1914 η Αυστρία κήρυξε τον πόλεμο στη Σερβία. Μέσα σε λίγες εβδομάδες οι Γερμανοί, οι Ρώσοι, οι Γάλλοι και οι Βρετανοί είχαν μπει όλοι στη μάχη. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος μόλις είχε ξεκινήσει. Στις αρχές Νοεμβρίου του 1916 ο Φραγκίσκος Ιωσήφ κρυολόγησε κατά τη διάρκεια ενός περιπάτου του στους κήπους του Σέμπρουν μαζί με τον βασιλιά Λουδοβίκο τον Τρίτο της Βαβαρίας. Το κρυολόγημα αυτό εξελίχθηκε σε πνευμονία και το βράδυ της 21ης Νοεμβρίου 1916 εξέπνευσε σε ηλικία 86 ετών. Η σωρός του τοποθετήθηκε στο μαυσολείο των Αψβούργων δίπλα στη Σύση και στον Ρούντολφ. Τον διαδέχθηκε ο ανιψιός του Κάρολος ο Πρώτος, αλλά η βασιλεία του ήταν βραχία. Μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, την ήττα των κεντρικών δυνάμεων και τη διάλυση των αυτοκρατοριών, ο Κάρολος εξορίστηκε στη Μαδέρα της Πορτογαλίας, όπου την 1η Απριλίου 1922 απεβίωσε επίσης από πνευμονία, έχοντας ήδη επιβαρημένη υγεία λόγω των 2 καρδιακών προσβολών που είχε υποστεί. Ήταν μόλις 34 ετών.